Και τι κάνουμε εδώ ρε μπαλόμπα τώρα εμείς, του Αγίου ανάμεσα, εκπομπή κάνουμε. Λίμπερο 107,4 κυρίες και κύριοι, All About Harrison Air, το πρώτο για αυτή την λειψή εβδομάδα, ραδιοφωνικά, θα πάμε παρά μέχρι και τις 7. Νίκος Παπαδόπουλος φυσικά πίσω από το μικρόφωνο, εντάξει, ήταν 1-0-5 έδινε ότι θα είναι ένα άτομο σήμερα μπροστά από το μικρόφωνο και αυτό φυσικά θα ήταν ο Νίκος Παπαδόπουλος, τον οποίο θα ακούτε για τις επόμενες 2 ώρες παρέα στην πρώτη εκπομπή της εβδομάδας. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, μετά από μέρες χαλάρωσης, μέρες κατάνοιξης, μέρες με πολύ φαγητό, μέρες με πολύ πιωτό, μέρες οικογενειακές, μέρες που κάποιοι ίσως επιλέξατε να κάνετε κάποια εκδρομούλα. Ευχόμαστε να περάσατε όμορφα, να περάσατε καλά, να γυρίσατε πίσω, που είναι το πιο βασικό αυτές τις μέρες ειδικά. Και σιγά σιγά όσοι γυρίσατε να αρχίσουμε να μπαίνουμε ξανά στους ρυθμούς της καθημερινότητας με ένα διάλειμμα τελευταίο αύριο λόγω της Πρωτομαγιάς. Εσείς που δεν έχετε γυρίσει ακόμα, καθίστε εκεί που είστε και απολαύστε την εκπομπή για τις επόμενες 2 ώρες. Δημήτρης Μπαλόμπα στη ρύθμιση του ήχου. Θα έχουμε σε λίγο τον Βασίλη Καβαδία που θα τον αλλάξει, να μας πει και αυτό τις εμπειρίες του από τις μέρες του Πάσχα. Για δώσε λίγο το χαλί. Κάποιοι ξεχνούν μονίμως ότι έχουμε εκπομπή 5-7. Εντάξει. Κάποιοι βέβαια μπορεί να θεώρησαν, Δημήτρη, το λογικό ότι θα έβαλε μια άδεια, ας πούμε, μια μέρα άδεια ανάμεσα στην Δευτέρα του Πάσχα και Τετάρτη που είναι Πρωτομαγιά και θα κάθισε στην Περαία, ας πούμε. Εντάξει, μπορεί να πήγαινε, ας πούμε, στη Χαλκιδική. Κατάλαβες, όχι, αλλά εμείς είμαστε εδώ. Εντάξει, αυτά είναι γνωστά. Λοιπόν, σε μια νέα εβδομάδα που ξεκινάει, κουτσουρεμένη, λόγω Δευτέρας του Πάσχα και της Πρωτομαγιάς που έχουμε αύριο, η οποία δεν είναι αργία αλλά απεργία, όπως λένε κάποιοι. Λοιπόν, με την κυτρινόμαυρη επικαιρότητα να επανέρχεται ξανά στο προσκήνιο μετά από τις τελευταίες έτσι χαλαρές μέρες και για μας και για τον Άρη γενικότερα σαν ως οργανισμός. Από σήμερα πλέον αρχίζουμε να μπαίνουμε ξανά στους ρυθμούς της καθημερινότητάς μας. Υπάρχει αγωνιστική δράση έτσι αλλιώς αυτή την εβδομάδα, την Κυριακή, κόντρα στην Ξάνθη, το τελευταίο παιχνίδι της φετινής σεζόν, το οποίο βέβαια θα διεξαχθεί στην σκιά του σχεδιασμού και του προγραμματισμού όσον αφορά την επόμενη μέρα του Ευρωπαίου. Ένας Άρη που από την Μεγάλη Πέμπτη και το πέρας των επαναληπτικών για τα ημιτελικά του κυπέλλου είναι και τυπικά Ευρωπαίος, κλείδωσε η συμμετοχή του στα προκριματικά του Europa League της επόμενης αγωνιστικής περίοδου. Δεδομένο ήταν εδώ και αρκετό καιρό. Στην ουσία ο Άριστον είχε πετύχει το στόχο της Ευρώπης, απλά περίμενε το τυπικό της υπόθεσης που ήταν η ημιτελική της Μεγάλης Πέμπτης. Η ομάδα θα μπει στην κληροτίδα, το είπα σωστά, ενώ είχα λίγο άγχος, Δημήτρη μου, θα μπει στην κληροτίδα στις 19 Ιουνίου, λίγες μέρες μετά την έναρξη της προετοιμασίας της, για να μάθει τον αντίπαλό της στον δεύτερο προκριματικό γύρο του Europa League ή το ζευγάρι από το οποίο θα προκύψει ο αντίπαλός της, που είναι και το πιο πιθανό σενάριο όσον αφορά τις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις της ομάδας για τον δεύτερο προκριματικό γύρο του Europa League, στον οποίο θα βρεθεί λογικά στον γκρουπ των ισχυρών ο Άρης και μετά, εφόσον περάσει με το καλό, θα αρχίσουν τα δύσκολα με τον τρίτο προγραμματικό και αν περάσει και τον τρίτο προγραμματικό, τα play-off του Europa League, όπου εκεί θα μιλάμε εκτός συγκλονιστικού απρόπτου για μια πρόκληση για τον Άρη για την υπέρβαση της εισόδου στους ομίλους του Europa League της νέας σεζόν. Και το χαρακτηρίζω ως υπέρβαση με δεδομένο ότι ο Άρης θα είναι στον κρούπ των αδυνάτων και λογικά θα αντιμετωπίσει μια πάρα πολύ καλή ομάδα, εκτός αν του κάνει τη χάρη η κληροτίδα και του φέρει στον δρόμο του κάποιον πιο εύκολο αντίπαλο. Βέβαια, μέχρι τότε θα πρέπει να περάσει 2 προκριματικούς γύρους ο Άρης και πρώτα απ' όλα να φτιάξει εκείνη την ομάδα που θα μπορέσει να κάνει και το βήμα παραπάνω στην Ευρώπη την επόμενη σεζόν. Ένας προγραμματισμός που εδώ και καιρό είναι αλήθεια ότι κλέβει την προσοχή όλων από τη στιγμή που αγωνιστικά δεν υπάρχει κάποιο άλλο κίνητρο για τον Άρη και ο στόχος της Ευρώπης έχει επιτευχθεί. Η κουβέντα για την επόμενη μέρα δειλά-δειλά έχει ξεκινήσει το τελευταίο διάστημα. Μια κουβέντα που θα
ενταθεί ακόμα περισσότερο από την επόμενη Δευτέρα, μετά το πέρας του αγώνα κόντρα στην Ξάνθη, και ότι θα ξεκινήσει επίσημα ο προγραμματισμός των ανθρώπων της ομάδας για την επόμενη αγωνιστική περίοδο. Είναι η ατζέντα της επόμενης μέρας και ποια είναι τα ζητήματα στα οποία οι άνθρωποι του Άρη έχουν δώσει προτεραιότητα. Τα έχουμε πει λίγο πολύ όλο το προηγούμενο διάστημα. Θα πούμε και κάποια πραγματάκια φυσικά σήμερα, καθώς πλησιάζουμε σιγά σιγά και όσο περνούν οι μέρες στο κομμάτι του προγραμματισμού της επόμενης χρονιάς και επίσημα από την επόμενη Δευτέρα, με αρκετά ανοιχτά μέτωπα, είναι η αλήθεια, για τα στελέχη του Άρη, για τον Θόδωρο Καρυπίδη, για τον Κωνσταντίνο Διαμαντόπουλο, για τον Σάββα Βαντελίδη, για το team που υπάρχει από πίσω, και ήδη βέβαια δουλεύει και γίνεται και συνεχίζεται προεργασία για την επόμενη σεζόν. Υπάρχει βέβαια και ένα μάτς την Κυριακή, μπορεί να είναι αδιάφορο βαθμολογικά, μπορεί να μην υπάρχει αγωνιστικό κίνητρο για τον Άρη, αλλά η ομάδα οφείλει να κλείσει τη σεζόν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, με μία ακόμα νίκη μετά από αυτή που πήρε κόντρα στον Πανετολικό στο Αγρίνιο πριν περίπου 10 ημέρες, με ψηλά το κεφάλι, με έτσι ένα τελευταίο ευχάριστο απόγευμα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, για τον κόσμο που θα βρεθεί στο Κλεάνθης Βικελίδης την ερχόμενη Κυριακή. Το επιτρέπουν άλλωστε τώρα πλέον και οι καιρικές συνθήκες, έτσι, γιατί από σήμερα νομίζω και από χθες βασικά έχουμε μπει σε mood καλοκαιριού, με τις θερμοκρασίες που βλέπουμε και ανεβαίνουν σιγά σιγά. Είναι δηλαδή σήμερα, θυμίζει ο καιρός αρχές καλοκαιριού. Βγαίνεις με κοντομάνικο και ζεσταίνεσαι, Δημήτρη μου. Τα ζεις και εσύ, τα ζούμε και εμείς που κυκλοφορήσαμε και μπήκαμε στο αυτοκίνητο για να έρθουμε από την Πέρεια στο εξωτικό κέντρο της πόλης την Κυριακή. Αν και έχουμε ακόμα μέρες, άντε ρε Βασίλη, αλήθεια. Αν και έχουμε ακόμα μέρες για να ασχοληθούμε με αυτό το μάτς, θα είναι το τελευταίο χειροκρότημα. Δεν καταλαβαίνω, Βασίλη μου, τι εννοείς. Τι εννοείς έδωσα. Για ποιο λόγο. Είσαι εδώ ρε φίλε, ρολόι, 5 η ώρα. Λοιπόν, είναι μια ευκαιρία λοιπόν για το τελευταίο χειροκρότημα την Κυριακή. Το τελευταίο χειροκρότημα του κόσμου σε αυτή την ομάδα που σε μια δύσκολη σεζόν, με πολλές οριακές στιγμές και αρκετά σκαμπανεβάσματα, το φινάλε της βρίσκει τον Άρη να έχει πετύχει τον βασικό του στόχο, όπως είχε τεθεί από τον Θόδωρο Καρυπίδη το περασμένο καλοκαίρι, δηλαδή την έξοδο της ομάδας στην Ευρώπη. Υπήρχε η πίκρα και απογοήτευση με τον τροπιαστικό αποκλεισμό της ομάδας φυσικά από το κύπελο, σε εκείνο το μάτς με τον Εργοτέλη τον περασμένο Δεκέμβρη, αλλά η ευρωπαϊκή έξοδος έρχεται λίγο για να δώσει μια γλυκιά γεύση στη σεζόν που ολοκληρώνεται, και γι' αυτόν τον λόγο νομίζω ότι αξίζει ο κόσμος να δώσει το παρόν μαζικά την Κυριακή στο Βικελίδης. Ναι, με ένα διάφορο το μάτς, okay, αλλά ας πάρει ο κόσμος παράδειγμα από αυτούς τους λίγους ηρωικούς που βρεθήκαν στο Αγρίνιο, σε ένα διάφορο μάτς καμιά 450 χιλιόμετρα μακριά από την Θεσσαλονίκη, για να στηρίξουν την ομάδα. Και αναλογικά να βρεθεί έτσι λοιπόν και ο κόσμος την Κυριακή στο παιχνίδι με την Ξάνθη. Δεν υπάρχει ενδιαφέρον να το παραλαμβάνω, αλλά είναι σημαντικό και για την ψυχολογία της ομάδας και για να κλείσει η χρονιά όχι μόνο με μια νίκη, αλλά και μια ωραία εικόνα στην Κερκίδα και με ένα γήπεδο που θα φέρει και εξτρά λεφτά, έτσι, στα ταμεία της ΠΑΕ. Καλός χρυσός Θόδωρος Καρυπίδης, βάζει μέχρι εκεί που μπορεί, αλλά και λίγα εξτρά χρήματα από ένα μάτς όπως αυτό με την Ξάνθη, τελευταία αγωνιστική και κάτω από πολύ καλές καιρικές συνθήκες και με ένα ωραίο ευχάριστο κλίμα στο φινάλε της σεζόν αγωνιστικά, δεν θα έλεγε όχι σίγουρα ο ισχυρός άνδρας των κυτρινόμαυρων, που ήδη έχει αρκετή δουλειά και νομίζω ότι θα έχει ακόμα περισσότερη δουλειά και αυτός από την ερχόμενη Δευτέρα. Θα πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα για τη σημερινή εκπομπή και θα επιστρέψουμε σε πολύ λίγο. Λίμπερο 107,4, All About Aris On Air. Επιστρέφουμε το δεύτερο κομμάτι της πρώτης εκπομπής. Νίκος Παπαδόπουλος πίσω το μικρόφωνο. Βασίλης Καβαδίας στην ρύθμιση του ήχου. Άγνωστος εργάτης εδώ πέρα από τις 5 είναι. Εντάξει, χτύπησε την κάρτα του. Έτσι είναι, φίλε. Άμα λείπει ο άλλος και μιλάω στο τηλέφωνο, δεν θα είναι κάποιος να βγει εδώ πέρα αέρα, κατάλαβε. Φίλε. Εντάξει, τι να τον κάνουμε. Μάλλον τον αγαπάμε, ρε φίλε, δεν πειράζει. Χαλάλι του κι αυτό. Εκεί πατάει. Εκεί είναι που πατάει. FM και ενώ τα μηνύματά σας στο 54526. Μοναδικός τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή για την πρώτη ώρα. Θα δούμε ανάλογα με το πρόγραμμα αν θα ανοίξουμε γραμμές η δεύτερη ώρα της εκπομπής. Αν μας βοηθήσει και η τηλεφωνική επικοινωνία, ενδεχομένως θα έχουμε και μια ποδοσφαιρική κουβεντούλα μέχρι και τις 7 που θα είμαστε μαζί. Είμαστε με προσπάθεια εντοπισμού του καλεσμένου μας. Αλλιώς θα τον έχουμε τις επόμενες ημέρες.
Λοιπόν, ξεκινήσαμε να λέμε κάποια πραγματάκια για τον ποδοσφαιρικό Άρη και για το μας με την Ξάνθη, με το οποίο βέβαια θα ασχοληθούμε κυρίως την Πέμπτη και την Παρασκευή, όσο πλησιάζουμε δηλαδή προς αυτό το παιχνίδι, για το οποίο πάντως η ομάδα ξεκίνησε σήμερα την προετοιμασία της, με δεδομένες απουσίες και ένα πρόβλημα για τον Παντελίδη, το οποίο είναι ο Ματίγια, ο Ισπανός ταλαιπωρείται από μία ίωση, δεν προπονήθηκε σήμερα. Θα φανεί τις επόμενες μέρες κατά πόσο θα είναι στη διάθεση του προπονητή. Λογικά συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις με ίωση και αν προκύπτει στις αρχές της εβδομάδας, συνήθως οι ποδοσφαιριστές προλαβαίνουν. Θα δούμε όμως θα γίνει με τον Ματίγια. Δεδομένες απουσίες είναι τρεις. Η τιμωρημένη Λάρσον Βαλεριάνος, για τους οποίους η σεζόν έχει ολοκληρωθεί. Και ο τραυματίας Βέλεθ, ο οποίος έχει αυτή τη θλάση που την ταλαιπωρεί μετά το μάτς με τον Πανετολικό και έτσι και γι' αυτόν η σεζόν ολοκληρώνεται και τον περιμένουμε πλέον τον Ισπανό ξανά στο ξεκίνημα της προετοιμασίας εκεί γύρω στα μέσα Ιουνίου όταν και προγραμματίζουν οι άνθρωποι της ομάδας την έναρξη της προετοιμασίας για την νέα σεζόν. Ο Λάρσον αγωνίστηκε για τελευταία φορά φέτος κόντρα στον Πανετολικό. Ο Βαλεριάνος τελευταίο του μάτς. Ποιο παίζαμε πριν τον Πανετολικό, ρε? Με τον Ατρόμητο. Με τον Ατρόμητο πήσαμε πριν το Πανετολικό. Καβαδέσαι και Αριανός, ρε φίλε, δεν θυμάσαι τον τροπή. Χαίρομαι γι' αυτό, να ξέρεις. Γενικότερα. Μ' αρέσει πάντα να έχω την προσοχή του ηχολήπτη μου. με χριστιανική προσήλωση με κοιτάς όταν μιλάω στον αέρα. Λοιπόν, τι, έφαγες πολύ φλαράκι μου και σε βάρη, ναι. Όχι, δεν έφαγες πολύ. Φαίνεται κιόλας αυτό. Αλλά το βράδυ θα μπορούμε να κάνουμε δουλίτσα, να ξέρεις. Πρέπει να γίνει τώρα, δεν γίνει. Να έρθει και ο Μοσχοβίτης όμως το βράδυ, γιατί έχουμε και τον Νίκο απόψε στην παρέα μας. Μήπως και αυτός είναι μέσα στο όλο κόσμο, γιατί αυτές οι μέρες άλλωστε είναι μόνο φαγητό, δεν είναι τίποτα άλλο. Φαγητό και να πίνεις. Αυτά είναι. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν για τις δεδομένες απουσίες του Παντελίδη για το μάτς της Κυριακής. Φαντάζομαι από την Πέμπτη θα βγουν σε κυκλοφορία και τα εισιτήρια για το μάτς κόντρα στην Ξάνθη και τα σπουδαία, είπαμε, είναι από την ερχόμενη Δευτέρα. Όταν και θα ολοκληρωθεί τυπικά η φετινή σεζόν και θα ξεκινήσει ο σχεδιασμός της επόμενης. Μεταγραφές, αποδεσμεύσεις, ένα πλάνο, ένας προγραμματισμός που πρέπει να γίνει και φυσικά το ένα επηρεάζει το άλλο. Το κομμάτι των αποδεσμεύσεων επηρεάζει το κομμάτι των κινήσεων που θα γίνουν όσον αφορά την ενίσχυση του ρόστερ. Νομίζω ότι το κομμάτι που αφορά το ξεσκαρτάρισμα του έμψυχου δυναμικού, αν όχι πρώτο, είναι στις πρώτες 2-3 θέσεις της ατζέντα των ανθρώπων του Άρη. Έχουν πάρθει νομίζω αποφάσεις σχεδόν για όλους τους ποδοσφαιριστές, είτε για αυτούς των οποίων τα συμβόλαια ολοκληρώνονται στις 36, αλλά και για τις περιπτώσεις παικτών που έχουν συμβόλαιο την επόμενη σεζόν, αλλά δεν υπολογίζονται, γιατί υπάρχουν και αυτές οι περιπτώσεις ποδοσφαιριστών, και εκεί είναι το δύσκολο, το να μπει ο Άρης δηλαδή στη διαδικασία διαπραγματεύσεων με αυτούς τους παίχτες, ώστε να απεμπλακεί τα συμβόλαιά τους. Και ειδικά αν μιλάμε για συμβόλαια τα οποία είναι μεγάλα και ξεπερνούν τις 100-150.000 ευρώ. Και είναι μεγάλα για τα δεδομένα του Άρη, έτσι. Εντάξει, για άλλες ομάδες μπορεί να μην είναι. Αλλά για τα δεδομένα του Άρη είναι αξιοσέβαστα ποσά και όταν οι άνθρωποι της ομάδας θα κάτσουν στο τραπέζι με αυτούς τους παίχτες, θα προσπαθήσουν να έχουν το καλύτερο δυνατό όφελος. Και ελπίζουν ότι θα βρουν απέναντί τους ποδοσφαιριστές που δεν θα μπουν στη διαδικασία να διεκδικήσουν λεφτά από το συμβόλαιο της επόμενης σεζόν και θα αρκεστούν στα δεδουλευμένα της φετινής. Αυτό θα είναι και το ιδανικό για τον Άρη, για να μην επιβαρυνθεί οικονομικά και να μην επηρεαστεί και ο οικονομικός προγραμματισμός της επόμενης σεζόν. Και σε αυτές τις περιπτώσεις συνήθως βοηθάει ο ποδοσφαιριστής να βρει μια ομάδα για να συνεχίσει την καριέρα του. Ένα τέτοιο παράδειγμα ήταν ο Μαύρα, τον περασμένο Γενάρη, που ο Κωνσταντίνος Θεματόπουλος κατάφερε να τον πουλήσει στην Ίγκολσταντ. 50 χιλιάρικα. Ούτε παραπάνω λεφτά όμως πήρε ο Μαύρα, ούτε προσευγή σου έσκασε, ούτε τίποτα. Ήσυχα, ωραία, ανέμακτα, βασικό. Να ξεφορτώνεσαι σε εισαγωγικά τέτοιες περιπτώσεις ποδοσφαιριστών που έχουν συμβόλαια αλλά δεν τους υπολογίζει για τη νέα χρονιά. Και υπάρχουν στο ρόστερ του αυτή τη στιγμή τέτοιες περιπτώσεις ποδοσφαιριστών. Τώρα, όσον αφορά τους άλλους, των οποίων τα συμβόλαια ολοκληρώνονται, εκεί τα πράγματα είναι πιο εύκολα φυσικά. Μέχρι τις 36 ανοίγουν στο ρόστερ της ομάδας, από την 1η Ιούλη πάνε στο καλό κάποιοι ποδοσφαιριστές. Πάνω απ' όλα όμως,
σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατί υπάρχουν κάποιες τέτοιες περιπτώσεις παιχτών μεταξύ εκείνων των οποίων το συμβόλαιο ολοκληρώνονται το ερχόμενο καλοκαίρι, πρέπει ο Άρης να λειτουργήσει με σεβασμό, γιατί θα μιλάμε και για παιδιά τα οποία βάλανε πλάτη σε δύσκολα χρόνια για την ομάδα, σε χρόνια τα οποία η ομάδα έρχεται αντιμέτωπη με αποτυχίες, όπως η Football League για παράδειγμα. Αλλά αυτά τα παιδιά μείνανε εδώ πέρα κάτω από δύσκολες καταστάσεις, όπως κάποια από αυτά τα παιδιά βάλανε πλάτη και τον περασμένο Γενάρη, που βρέθηκαν στην πόρτα της εξόδου. Το γνωρίζαν ότι είναι στην πόρτα της εξόδου, ενημερώθηκαν γι' αυτό, αλλά τα πράγματα έρθαν έτσι ώστε να μείνουν εδώ και να βοηθήσουν κιόλας στην αντεπίθεση του Άρη στο δεύτερο γύρο του πρωταθλήματος. Με την αρχή να γίνεται σε εκείνο το μάτς κόντρα στην Ξάνθη πάλι, η οποία είναι και ο προερχόμενος αντίπαλος της ομάδας την ερχόμενη Κυριακή. Πάνω απ' όλα με σεβασμό λοιπόν πρέπει ο Άρης να διαχειριστεί αυτές τις περιπτώσεις των παικτών, κυρίως αυτών που ολοκληρώνουν τα συμβόλαιά τους, αλλά και εκείνων που έχουν συμβόλαια για την επόμενη σεζόν, αλλά δεν είναι στον προγραμματισμό των κιτρινόμαυρων. Το κομμάτι του ξεκαρδαρίσματος βέβαια δεν σημαίνει ότι επειδή βρίσκεται και έχει βρίσκεται στις πρώτες θέσεις της λίστας ή ότι είναι προτεραιότητα, φρενάρει τον μεταγραφικό σχεδιασμό, ο οποίος βρίσκεται σε εξέλιξη. Ο Άρης αναζητά ποδοσφαιριστές για συγκεκριμένες θέσεις που ξέρει ότι έχει ανάγκη να πραγματοποιήσει κάποιες προσθήκες. Ήδη άλλωστε έχει κάνει μία με τον Ντάνιελ Σούντγκρεν, σε συνέχεια της όλης υπόθεσης που είχε ξεκινήσει τον περασμένο Γενάρη με τον Σουηδό fullback. Απλά για την ώρα και με τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή και αυτές τις ημέρες, δεν φαίνεται ο Άρης να είναι τόσο κοντά σε κάποια άλλη μεταγραφή. Είναι νωρίς βέβαια και δεν χρειάζεται βιασύνη, γιατί θυμόμαστε όλοι τι έγινε τον περασμένο Γενάρη, που η ομάδα καθυστέρησε, είναι η αλήθεια, στο μεταγραφικό και ολοκλήρωσε τις κινήσεις στις τελευταίες μέρες του Ιανουαρίου, αλλά έκανε τις καλύτερες δυνατές επιλογές όπως φάνηκε, και οι αφίξεις της χειμερινής μεταγραφικής περίοδου βοηθήσανε καταλυτικά ώστε ο Άρης να πετύχει τον στόχο της Ευρώπης. Παίχτες όπως ο Λάρσον, παίχτες όπως ο Ρόους κυρίως, εντάξει, ή ο Κόρχουτ, παίξαν το δικό τους ρόλο. Άρα θέλει υπομονή το κομμάτι του σχεδιασμού και των μεταγραφών που θα πραγματοποιηθούν. Ο Άρης θέλει να περιορίσει όσο περισσότερο μπορεί το περιθώριο του λάθους στις κινήσεις που θα κάνει, διότι φέτος είναι τα δύσκολα για την ομάδα. Πέρυσι ήταν το ξεκίνημα ενός νέου project, μιας μεταβατικής χρονιάς με την επιστροφή του Άρη στην Super League. Τώρα όμως, και ειδικά μετά την επιτυχία με την έξοδο στην Ευρώπη, οι απαιτήσεις αυξάνονται, η χρονιά του χρόνου θα είναι πιο δύσκολη, επειδή θα έχει την Ευρώπη μέσα. Τα δύσκολα τώρα είναι για τους ανθρώπους της ομάδας και για την στελέχωση του ρόστερ. Να κάνουν τις καλύτερες δυνατές επιλογές, να λειτουργήσουν συνετά στο οικονομικό κομμάτι, να κινηθούν συνετά στο οικονομικό κομμάτι, να μην μπει δηλαδή ο Άρης σε δικασία να πάρει ένα οικονομικό ρίσκο προσδοκώντας σε έσοδα από την είσοδο του ομίλου στο Europa League για παράδειγμα, και άμα δεν μπει να έχει μια καυτή πατάτα που θα πρέπει να διαχειριστεί στο οικονομικό κομμάτι. Να γίνουν κοινής ποιότητας, να στελεχωθεί το ρόστερ όσο καλύτερα γίνεται, να αποκτήσει ποιότητα το βάθος του πέρα από την εντεκάδα, γιατί επικεντρωνόμαστε στις ενδεκαδάτες κινήσεις που θα γίνουν, αλλά θα υπάρξουν και προσθήκες συμπληρωματικών επιλογών, που και εκεί πρέπει να ανεβάσει το επίπεδό σου, γιατί θα είναι μια χρονιά που τουλάχιστον μέχρι τα τέλη Αυγούστου μπορεί να έχεις τρεις διοργανώσεις να διαχειριστείς. Άρα χρειάζεται και το απαιτούμενο βάθος στο ρόστερ. Άρα λοιπόν θα χρειαστεί υπομονή. Έτσι κι αλλιώς ο στόχος των ανθρώπων του Άρη είναι μέχρι την έναρξη προετοιμασίας να έχουν ολοκληρώσει, να έχουν αποκτήσει, να έχουν προχωρήσει στο 70-80% των κινήσεών τους όσον αφορά το ρόστερ της νέα σεζόν. Δηλαδή θα έχουν από το τσιμί που θα τελειώσει το μάτς με την Ξάνθη, θα έχουν περίπου 40 μέρες. Δεν είναι λίγες, είναι αρκετές. Υπάρχει χρόνος. Ο Άρης, που λέει ο λόγος, μπορεί να ξεκινήσει πάλι με τις μεταγραφές του αρχές Ιουνίου και να αφήσει όλο το Μάιο με το σχεδιασμό, με την αναζήτηση ποδοσφαιριστών, με το ξεκαρτάρισμα, κουλουπού, κουλουπού, κουλουπού.
θέλει προσοχή σε κάθε κίνηση που θα πραγματοποιήσει. Αυτό είναι ένα δεύτερο κομμάτι της ατζέντας που έχει να κάνει με την επόμενη μέρα. Έχουν πάρθει πάνω κάτω αποφάσεις για τις ενδεκαδάτες κινήσεις που θα πραγματοποιήσει η ομάδα. Δεν θα είναι πάρα πολλές ακόμα. Έγινε ήδη μία με το Σούντγκρεν. Να γίνουν άλλες 3, 4, 5 αυτή τη στιγμή με το τωρινά δεδομένα. Θα εξαρτηθούν αυτές και από την κατάληξη της υπόθεσης του Ματέο Γκαρσία, για την οποία περιμένουμε επίσης τις εξελίξεις που θα προκύψουν μέσα στο Μάιο. Θα εξαρτηθούν από το τι μέλη γενέστε με τον Λίντζεϊ Ρόους, το οποίο δανεισμός ολοκληρώνεται. Ο Άρης θέλει να κρατήσει τον ποδοσφαιριστή. Απλά η λεπτομέρεια με τον Ρόους είναι ότι δύσκολα ο Άρης θα δώσει λεφτά στη Λοριάν για να πάρει τον παίχτη. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ρήτρα γύρω στους 400-500.000 ευρώ για τον Γάλλο κεντρικό αμυντικό, τον οποίο στον Άρη θέλουν για τη νέα σεζόν, αλλά με την προϋπόθεση ότι θα έρθει ως ελεύθερος ή χωρίς να χρειαστεί να βγάλει ο Άρης λεφτά από τα ταμεία του για την τσέπη του Θόδωρου Καρυπίδη, για να είμαστε πιο ακριβείς, προκειμένου να πάρει τον ποδοσφαιριστή. Και δεν το θεωρώ και λάθος ως σκεπτικό από πλευράς των ανθρώπων του Άρη, στη στιγμή που ο Ρόους ναι μένει ένας καλός κεντρικός αμυντικός, αλλά μπορείς να βρεις αρκετούς τέτοιους, είναι η αλήθεια, αν ψάξεις. Είναι μια σταθερή λύση στα μετόπισθεν. Αυτό έχει δείξει με την παρουσία του ως τώρα στο δεύτερο γύρο του πρωταθλήματος και δεν είναι τυχαίο ότι δεν βγαίνει από την 11 ο Ρόους. Αλλά από την άλλη, δεν είναι και ο ποδοσφαιριστής που θα πεις ότι θα δώσω λεφτά για να τον φέρω. Αν μείνει ελεύθερος από τη Λοριάν, με τα τωρινά δεδομένα πάντα μιλάμε, καλώς. Αλλιώς, ο Άρης θα στραφεί σε άλλες επιλογές που έχει στη λίστα του όσον αφορά την ενίσχυσή του στα στόπερ. Ο Γιώργος ο Γκάτος ζητάει να πω, λέει, ποιο να πω, λέει. Κάτσε, έχει στείλει ένα μήνυμα εδώ πέρα. Η σκοπιά του Ολαμπαουτάρης, αυτή που είναι τώρα. Να πούμε, λέει, ποιος είναι ο παίκτης στο ελληνικό πρωτάθλημα που έχει κλείσει, λέει, και το γράφουν μέρα παραμέρα στην Αθήνα χωρίς να πουν όνομα. Εκπληκτικό αυτό. Έχει κλείσει, λέει, ένα παίκτη ο Άρης ξένο που αγωνίζεται στο ελληνικό πρωτάθλημα. Αλλά δεν θα πούμε το όνομά του ακόμα. Και ποιος είναι. Εντάξει. Πιάστε τη λίστα με τους ελεύθερους, με αυτούς που μένουν ελεύθεροι το καλοκαίρι. Ξεχωρίστε τους ξένους από αυτή τη λίστα και διαλέξτε εσείς όποιον θέλετε. Εντάξει, κοιτάει ο Άρης και παίχτες στην Ελλάδα. Και του αρέσουν και κάποιοι παίχτες από το ελληνικό πρωτάθλημα. Αυτό είναι δεδομένο. Και παίχτες των οποίων τα συμβόλαια ολοκληρώνονται το ερχόμενο καλοκαίρι. Απλά με κάποιους, ας πούμε, για παράδειγμα, υπάρχει μια λεπτομέρεια ότι αξιώνουν και αρκετά λεφτά. Οι αναζητήσεις του Άρη μέχρι στιγμής επικεντρώνονται κυρίως στο εξωτερικό, στην αγορά του εξωτερικού. Χωρίς αυτό βέβαια να σημαίνει ότι δεν κοιτάει και Ελλάδα. Κοιτάει και την πρώτη κατηγορία, κοιτάει και τη δεύτερη κατηγορία, ο Άρης αυτή τη στιγμή. Εντάξει, έχει ξεχωρίσει κάποιες περιπτώσεις παιχτών και από τη δεύτερη κατηγορία για συμπληρωματικές επιλογές, παίχτες νεαρούς που μπορεί να σου δώσουν κάποια πράγματα τα επόμενα χρόνια. Και φυσικά και πρώτες επιλογές από τις ελληνικές ομάδες, επιλογές παιχτών των οποίων τα συμβόλαια ολοκληρώνονται το ερχόμενο καλοκαίρι. Όλα όμως εξαρτώνται από τα λεφτά τα οποία αξιώνει κάθε ποδοσφαιριστής, από τα λεφτά τα οποία θα αποφασίσει ο Άρης να διαθέσει σε κάθε θέση. Γιατί άλλη είναι η προτεραιότητα που δίνεται οικονομικά στον Φορ, για παράδειγμα, άλλη είναι η προτεραιότητα που δίνεται οικονομικά σε έναν ακόμα παίχτη για τη θέση 10. Αν αποκτηθεί παίχτη για τη συγκεκριμένη θέση. Άλλη προτεραιότητα δίνεται οικονομικά στον Εξτρέμ, άλλη προτεραιότητα δίνεται οικονομικά στον Χαφ. Τον βασικό σου. Και άλλη δίνεται στον συμπληρωματικό που θα πάρεις πίσω από τους δύο βασικούς που θα έχεις την επόμενη σεζόν. Παίζουν πάρα πολλά ρόλο. Είναι συγκοινωνούν τα δοχεία, το οικονομικό με το αγωνιστικό, με τις επιλογές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Δεν είναι football manager το να φτιάξει μια ομάδα για τη νέα σεζόν. Ο Άρης έχει κάνει ήδη μια προεργασία. Αυτό είναι το σημαντικό. Ξέρει τι θέλει. Έχει ξεχωρίσει κάποιες περιπτώσεις παιχτών. Αλλά θα χρειαστεί υπομονή. Και ένας Μάιος που αύριο ξεκινάει και μπορεί να μας φέρει ειδήσεις, μπορεί και όχι. Απαραίτητα. Δεν θέλει βιασύνη, παιδιά, σε αυτές τις περιπτώσεις και ειδικά το καλοκαίρι δεν θέλει βιασύνη για να κάνεις και τις καλύτερες δυνατές επιλογές. Εγώ προτιμώ να καθυστερήσει ο Φορ έναν μήνα, αλλά να κάνω μια καλή επιλογή στο Φορ.
ένα παίχτη που θα μου βάλει διψήφιο αριθμό τερμάτων την επόμενη χρονιά. Αυτό είναι η ουσία. Και όχι να πάμε κατευθείαν σε γρήγορες και βιασμένες κινήσεις μόνο και μόνο για να πούμε ότι φέραμε ένα ποδοσφαιριστή. Είπαμε, είναι τώρα είναι τα δύσκολα για τον Άρη όσον αφορά το σχεδιασμό της επόμενης σεζόν. Τι έπαθες, Βασίλη? Νιστάξες. Αυτό δεν είναι καλό σημάδι για μένα, να ξέρεις. Αλλά δεν είσαι και φαν του σπόρες, τι θα σε κάνω. Λοιπόν, κάπως έτσι ολοκληρώνουμε σιγά σιγά την πρώτη ώρα της εκπομπής. Θα τα συζητήσουμε και μαζί, αν έχετε χωνέψει από την κρεπάλη των τελευταίων ημερών και αν είσαι σε καλή κατάσταση για ποδοσφαιρική κουβέντα μετά από τις 6. Για να δεις, δηλαδή, γιατί ποιότητα μιλάμε. Πάμε στο break και επιστρέφουμε σε λίγο με τη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Έχει χαζέψει ο κόσμος, Βασίλη, δεν. Μας παίρνουν και μας ρωτάνε τα πιο κουφά πράγματα. Να πάρετε εκεί που πρέπει, ρε παιδιά, μας παίρνετε. Λίμπρο 107,4, All About Aris On Air. Μπαίνουμε στη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Κάνω μια απόπειρα να ανοίξω γραμμές. Δεν ξέρω σε τι κατάσταση είστε. 2-3-10-2-87 και 3 οκτάρια. Και για αυτά τα που είπαμε νωρίτερα, αν θέλετε να σχολιάσετε και να συζητήσουμε και για ό,τι άλλο θέλετε εσείς. Αν δεν υπάρχει ανταπόκριση, θα βγάλω τον παραπονιάρα μας πει για μπάσκετ. Ξεκάθαρα, ξέρετε, γιατί και αυτό έχει ακόμα μια υποχρέωση. Πολύ διαφορετικά τα δεδομένα βέβαια στο μπάσκετ σχέση με το ποδόσφαιρο. Είναι σε μια κατάσταση που περιμένω να τελειώσει μια πολύ δύσκολη χρονιά. Κόντρα στο Ρέθυμνο την επόμενη εβδομάδα. Οι γραμμές πάντως είναι ανοιχτές. 2-3-10-2-87-8-8-8. Για όσοι έχετε όρεξη για κουβέντα σε μια χαλαρή Τρίτη μέχρι και τις 7 που θα πάμε μαζί. Μιας που αναφέραμε πάντως ο Σούντγκρεν νωρίτερα. Έπαιξε πάλι χθες ο Σουηδός με την ΑΕΚ. Είχε όμως ήττα το πρόγραμμα αυτή τη φορά. Και βαριά κιόλας 3-0. Εκτός έδρας, κόντρα στην Γκέτεμπορκ, για τον Σούντγκρεν και την ομάδα του για την ώρα. Στο δεξιάκρο της άμυνας αγωνίστηκε ο Σουηδός και αντίκρισε μία κίτρινη κάρτα στο 44ο λεπτό της αναμέτρησης. Μια ψυχή που ακούει τώρα, πιστεύω την εκπομπή και συνηθίζει να την ακούει, και πιστεύω ότι είδε το μάτς χθες, μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα τώρα και να μου πει πώς τον είδε χθες τον Σουηδό. Εγώ δεν είχα την ευκαιρία, είναι η αλήθεια, να τον δω. Φαντάζομαι ότι αυτή η ψυχή, αυτός ο πολύ καλός φίλος που είναι φαν της εκπομπής, θα τον είδε τον Σούντγκρεν στο χθεσινό παιχνίδι. Εντάξει, δεν είναι κάθε μάτς όπως εκείνο που σκόραρε κιόλας ο Σουηδός. Και έχει ενδιαφέρον να δούμε αν έπαιξε η ΑΕΚ με 3-5-2 ή με 4-3-3 ή 4-2-3 να που συνηθίζει. Από ό,τι βλέπω αγωνίστηκε με 4-2-3-1. 4-3-3 βασικά. Ναι, γιατί ο Σούντγκρεν είναι και ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος κυρίως στην καριέρα του έχει συνηθίσει να αγωνίζεται με 3-5-2. Να είναι δηλαδή fullback. Είναι διαφορετικό να έχεις μπολιαστεί σε αυτό το σύστημα και να καλείσαι μετά να ανταποκριθείς σε ένα άλλο. Τακτικά δηλαδή, για αυτούς που γνωρίζουν ποδόσφαιρο και ασχολούνται επαγγελματικά με το κομμάτι τακτικό, εντάξει, όχι εμείς που το παρακολουθούμε, προσπαθούμε να μάθουμε και σχολιάζουμε, θέλει ένα χρόνο και ένα διάστημα. Αλλά εντάξει, υπάρχουν και παιχνίδια φέτος, δηλαδή και πέρυσι, που ο Σούντγκρεν έχει αγωνιστεί και σε 4-3-3 και σε 4-2-3-1. Τώρα χθες, για παράδειγμα, έπαιξε 4-3-3. Τα έχουμε πει. Είναι ένας πολύ καλός επιθετικός back που καλύπτει όλη την πλευρά. Είναι ένας Σουηδός νέτο, πιο σκληροτράχυλος βέβαια, ο Σούντγκρεν. Που αυτό φυσιολογικά δημιουργεί και μια αδυναμία ως ένα βαθμό στο αμυντικό κομμάτι, στο ανασταλτικό κομμάτι. Όχι πάντα, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο τακτικά το διαχειρίζεται ο εκάστοτε προπονητής και ο ποδοσφαιριστής φυσικά. Όχι βέβαια σε φάση ομίλων, είναι η αλήθεια, αλλά σε προκριματικά που αφορούν αποκλειστικά το Europa League, ο Σουηδός. Με 16 συμμετοχές σε προκριματικούς γύρους του Europa League, έχοντας φτάσει μέχρι τον τρίτο. Έναν δηλαδή μετά από αυτόν που θα μπει ο Άρης τον επόμενο Ιούλιο. Και τη μία φορά που έφτασε στον τρίτο προκριματικό γύρο, αποκλείστηκε η ΑΕΚ τότε από τον Παναθηναϊκό.
τη σεζόν 16-17 σε διπλά παιχνίδια. Με δύο ήττες, αν θυμάμαι καλά κιόλας. Μέχρι αυτό το κομμάτι των πραγματικών έχει την εμπειρία ο Σουηδός. Για πρώτη φορά τώρα το καλοκαίρι θα ζήσει και την εμπειρία των προκριματικών του Champions League, μπαίνοντας στον πρώτο, στο δεύτερο προκριματικό γύρο του. Ή στον πρώτο, ρε. Τέλος πάντων. Μπερδεύεις. Θα ζήσει και τα προκριματικά του Champions League με την ΑΕΚ. Ήταν άλλωστε, όπως έχουμε αναφέρει την πρώτη στιγμή, και ένας από τους όρους που είχαν βάλει οι Σουηδοί, προκειμένου να συνενέσουν στην μεταγραφή του ποδοσφαιριστή, να τον έχουν για τα πρώτα τους ευρωπαϊκά παιχνίδια μέχρι να έρθει ο αντικαταστάτης του και να εσωματωθεί στην ομάδα και να μπει και αυτός στους ρυθμούς της ΑΕΚ. Ο Λούστικ είναι πολύ πιθανό να είναι ο αντικαταστάτης του Σούντγκρεν, ο οποίος ανήκει στη Σέλτικ, αλλά το συμβόλαιο του ολοκληρώνεται στα τέλη του καλοκαιριού. Και εν συνεχεία ο Σούντγκρεν θα κάνει τις βαλίες του και θα έρθει στην Θεσσαλονίκη εκτός απρόπτου. Τώρα το αν θα είναι και έτοιμος για τα πρώτα ευρωπαϊκά παιχνίδια του Άρη, αυτό είναι κάτι το οποίο θα το δούμε τότε, γιατί μεσολαβούν 10 μέρες περίπου ανάμεσα στο τελευταίο παιχνίδι του Σούντγκρεν με την ΑΕΚ και στο πρώτο που θα δώσει ο Άρης για τον δεύτερο προγραμματικό γύρο του Europa League, δηλαδή στις 25-26 Ιουλίου. Το ότι θα είναι αγωνιστικά έτοιμος θα είναι. Το τακτικό κομμάτι όμως και το να μπει μέσα στην ομάδα εισαγωγικά είναι μια άλλη υπόθεση. Θα φτάσουμε βέβαια τότε σε εκείνες τις μέρες και θα το δούμε αναλόγως. Θα κρίνει ο Σάββας Παντελίδης, έχοντας ένα νέο ποδοσφαιριστή τότε στην διάθεσή του, γιατί θα απουσιάσει ως γνωστόν και το βασικό στάδιο της προετοιμασίας της ομάδας, που θα πραγματοποιηθεί από τα μέσα του Ιούλη, λίγο μετά τα μέσα του Ιούλη, μέχρι και τα μέσα του Ιούλη. Παράλληλα βέβαια, και μπορείτε να το δείτε και σε All About Aris, στις σχετικές φωτογραφίες από σήμερα συνεχίζονται τα έργα που πραγματοποιούνται εδώ και λίγο καιρό στο Κλειάνδης Βικελίδης. Η εταιρεία του κύριου Παζαρτζίδη ανέβασε κάποιες φωτογραφίες από τους χώρους υγιεινής στην Θύρα 9, στην οποία είχα την ευκαιρία να ανέβω την προηγούμενη εβδομάδα, και επειδή οι περισσότεροι δεν έχουν εικόνα και το χάλι ήταν πολύ μεγάλο από την κατάσταση και στους, καλά εννοείται στους χώρους υγιεινής, okay, όπου επειδή έτυχε να μιλήσω με τον κύριο Παζαρτζίδη και υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξή του στην Άρης Ίσια του περασμένου Σαββάτου, της περασμένης Παρασκευής, όσον αφορά τα έργα που θα γίνουν στο γήπεδο, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι βρήκανε οι άνθρωποι που μπήκανε μέσα για να κάνουν την ανακαίνιση του χώρου. Δηλαδή ντρέπομαι να πω στον αέρα πραγματικά τι βρέθηκε μέσα στις τουαλέτες πάνω στη Θύρα 9, αλλά όχι μόνο στις τουαλέτες και γενικότερα ο χώρος πίσω από την κερκίδα είναι σε μαύρο χάλι, σε ξεκάκιστη κατάσταση. Εντάξει, ένα γήπεδο το οποίο ήταν παρατημένο εδώ και 10 χρόνια και βάλε για τις προηγούμενες διοικήσεις, δεν έγιναν βελτιωτικά έργα. Εντάξει, ο Καρυπίδης όταν ήρθε φυσιολογικά τα προηγούμενα χρόνια έριξε το βάρος στο αγωνιστικό και στην επιστροφή της ομάδας στην πρώτη κατηγορία. Και τώρα που του δίνεται η ευκαιρία και οικονομικά αλλά και λόγω των απαιτήσεων που έχει θέσει η UEFA, κάνει κάποια έργα. Μια πρώτη γεύση θα πάρουν την Κυριακή όσο πάνε στη Θύρα 9 με τα έργα τα οποία γίνονται και θα ολοκληρωθούν μια πρώτη φάση που γίνεται, και από τη Δευτέρα που θα περάσει και το μας με την Ξάνθη θα μπουν σε φουλ εφαρμογή τα έργα, ώστε το γήπεδο να παραδοθεί μέσα στο πρώτο δεκαήμερο του Ιουλίου. Πάμε στον πρώτο φύλλο και θα συνεχίσουμε την κουβέντα σε αυτό το κομμάτι. Καλησπέρα σας. Χαίρετε. Καλησπέρα. Τι είναι, Βασίλη? Όχι. Καλησπέρα. Πολύ χαμηλά σας ακούμε. Ναι. Πολύ χαμηλά τον ακούμε, Βασίλη, το φίλο. Τι έγινε? Ξαναπάρει. Να ξαναπάρει ο φίλος που να καλέσει. Πολύ χαμηλά ακούγονταν. Γιατί, ρε φίλε? Δεν θα χωνέψει ακόμα. Πολύ πιθανό. Βγαίνει δύσκολα η φωνή, άμα έχεις φάει πολύ αυτές τις ημέρες. Θα ξανακαλέσει ο φίλος. Γιατί είχαμε πρόβλημα, δεν μπορούσαμε να ακούσουμε. Τον έχουμε τώρα, καλησπέρα. Έλα, γεια σου. Καμπάνα τώρα, εντάξει. Τώρα μ' ακούς? Τώρα καμπάνα. Έλα, Ηλία, σαν ο Πούλ, καλά είμαστε. Έλα, Ηλία, χρόνια πολλά. Επίσης. Είδα τον αγώνα εγώ προχθές, εχθές. Ποιον αγώνα? Γκέτεμπορκ, Αϊ Στοχόλμης. Α, για πες πώς τον είδες.
Όλη η ομάδα χάλια ήταν. Α, δηλαδή δίκαιο το τρίπαλο που φάγανε. Ναι. Έφαγε και μια κάρτα, πήγε να το πάρει τα νιάτα το παίκτη της Κέντεμπορ. Α, είναι λίγο τσαπάζ, να... είναι λίγο τσαπάζ, ναι. Δηλαδή ο Σούντγκρεμ. Ναι, ναι, ναι. Είναι, πήγε να τον χτυπήσει λίγο στον αστράγαλο, ναι. Να έρθει ο διετής κάρτα. Mm-hmm. Πολύ φανατισμό έχουν και στη Σουηδία, δεν το περίμενα να βγουν. Δηλαδή ο παδί της ΑΕΚ πετούσαν της Κέντεμπορ και πυρσούς. Κοίτα, τα τελευταία χρόνια και εγώ δεν το περίμενα, να σου πω την αλήθεια, αλλά θυμάμαι όταν είχαμε κάνει πριν κάνα μήνα συνέντευξη το Λάρισον στο All About Aris και το ρωτήσαμε για τους φιλάθλους Σουηδία κτλ. Είχε πει ότι είχε αλλάξει η κατάσταση τα τελευταία χρόνια και αρχίζουν και φανατίζονται, να το πω περισσότερο, το ζούνε περισσότερο, θα έλεγα. Ειδικά από τις έξω χρόνες είναι πολύ φανατική πάντως. Έχει κοινό, εντάξει, είναι τις μεγαλύτερες ομάδες Σουηδία τώρα. Εντάξει, έχει κοινό. Και είναι και μια ομάδα που βάζει υψηλούς στόχους. Το γήπεδο της Γκέντεμπορκ, το Ούλεπι, καλεί το γήπεδο. Ναι. Και το μάτς πήγε δηλαδή 1-0 στους 46, ναι. Με έξυπνο φάουλ. Μετά αρχίζει το δεύτερο μήχρονο, κάνα μια ευκαιρία ΣΑΕΚ. Το έβαλε ο Γιάννης Ανέστης, ο τερματοφύλακας που είναι της ΣΑΕΚ, της Γκέντεμπορκ. Καλός τερματοφύλακας. Ναι, πήγε στην Κέντεμπορκ αυτός. Μετά το δεύτερο γκολ που τρώνε, κάνει σουτ ένας παίκτης της Κέντεμπορκ. Χτυπάει λίγο στον Σούντγκρεν. Χτυπάει στον τερματοφύλακα, του ξεγελάει και μπαίνει μέσα. Ναι. Και το τρίτο μπαίνει, κάθε την παλιά, δίνει στο Σέντερφορ. Κάνει πλασί ο Σέντερφορ της Κέντεμπορκ. Πάει να προλάβει λίγο ο Σούντγκρεν, μήπως κόψει την παλά. Και το πλασάρει και πάει μέσα, πήγε 3-0. Ναι. Αλλά ευτυχώς τώρα την Κυριακή παίζουν το Σάββατο τώρα, μια μισή ώρα. Παίζουν με την Εσπιλστούνα που είναι τελευταία αυτή, πιστεύω θα κερδίσουν. Άρα δηλαδή φέρε ευθύνη ο Σούντγκρεν στα γκολ της ομάδας που έφαγε χθες. Ναι, εντάξει. Αλλά όλη η ομάδα ήταν χάλια δηλαδή. Ναι. Είναι τίποτα. Μια ευκαιρία μόνο κάνα. Δηλαδή και δεν μπορεί καλύτερη, δεν είχε ευκαιρία. Εντάξει, το έλεγα και πριν και το έχουμε πει και άλλη φορά. Η άμυνα δεν είναι και η μεγαλύτερη αρετή του. Οκ, okay, αλλά. Είναι δυναμικός παίκτης. Είναι δυναμικός παίκτης και είναι μια πολύ ποιοτική προσθήκη στη δεξιά σου πλευρά. Και έπαιξε όλη την πλευρά, όλη την. Όλη την πλευρά, δηλαδή πάνω κάτω ήταν. Και μπορεί εδώ να ανταποκριθεί διαφορετικά, δεν ξέρω. Τι να σου πω. Είναι σίγουρα. Είναι σε κάθε περίπτωση πάντως είναι μια πολύ ποιοτική προσθήκη. Το 21 νούμερο φορούσε, δεν ξέρω. Το 21 φορά είναι. Το εδώ πέρα τώρα το 21 το έχει UNES. Αν δεν, είναι, αν δεν είναι του χρόνου στην ομάδα, θα το πάρει ο Σούντγκρεν λογικά. Α, είδα και την άλλη την ομάδα για τον άλλο του παίκτη που ενδιαφερόμαστε, αν ενδιαφερόμαστε ακόμα. Το Χόλμπερκ. Το Χόλμπερκ, ναι, ναι, αλλά δεν έπαιξε. Δεν τον έβαλε. Εντάξει, ο Χόλμπερκ είναι. Είναι μια περίπτωση που αρέσει τον Άρη, αλλά είναι ένα παίκτη στο οποίο το συμβόλαιο λύγει τον επόμενο Γενάρη, αλλά είναι πιο ακριβή περίπτωση. Για τον Μπερτόλιο έχεις ακούσει τίποτα? Εγώ αυτό το οποίο ξέρω για τον Μπερτόλιο είναι ότι ακούστε ότι είχε πέσει το όνομά του στο τραπέζι πέρυσι το καλοκαίρι. Από τότε δεν έχει ξανασχοληθεί ο Άρης με την περίπτωση του και ο Μπερτόλιο αγωνίζεται και σε μια θέση όπου η ομάδα έχει ήδη τον Τόνσο. Τον Ντιγκινί από του χρόνου, γιατί ο Ντιγκινί με την έλευση ενός φόρου τουλάχιστον θα πιστοχωρήσει πάλι στο 10. Ναι, και δεν ξέρω τι θα γίνει με τον Μαρτίνες. Α, είναι η ίδια θέση. Μπορεί δηλαδή σε εκείνη τη θέση να μην πάρεις και ποδοσφαιριστή. Αν φύγει ο Μαρτίνες, θα πάρεις έναν ακόμα, πιστεύω. Αλλά όχι, δεν θα δαπανίσεις τόσα πολλά λεφτά όπως θα το κάνεις, ας πούμε, σε άλλες θέσεις. Γιατί εκεί έχεις ήδη δύο επιλογές του Τόνσο, των οποίων. Τον περιμένω στον Άρη του χρόνου βασικό να δώσει πολλά περισσότερα και τον Ντιγκινί. Εσύ βλέπεις να παίρνουμε και Σέντερφορ. Σέντερφορ θα πάρει σίγουρα. Σίγουρα έναν, μη σου πω και δεύτερο. Ανάλογα τι θα κάνεις και με τους άλλους δύο που έχεις. Ανάλογα τι θα κάνεις και με τον Γιουνές. Ναι, ναι, ναι. Γεματόπουλος θα μείνει. Δεν το θεωρώ πολύ πιθανό. Δεν το αποκλείω, αλλά δεν το θεωρώ και πάρα πολύ πιθανό. Γιατί ακούγεται για Σέντερφορ, ακούγεται και από Αργεντινή, λέει. Εντάξει, τώρα να σου πω κάτι. Όσο πλησιάζουμε στο καλοκαίρι, θα ακουστούν πάρα πολλά. Ο Άρης αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον αυτό που ξέρω εγώ, είναι ότι δεν είναι κοντά, δεν έχει βρει ακόμα τον φόρ τον οποίο θέλει και ταιριάζει και σε οικονομικά του δεδομένα. Θα κάνει σίγουρα μια υπέρβαση εκεί σε εκείνη τη θέση, αλλά ακόμα δεν είναι τόσο κοντά. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, την επόμενη εβδομάδα μπορεί να έρθει ο Καρυπίδης για να πει έκλεισα φόρ. Και να σου φέρει και ένα καλό παίχτη. Αλλά θέλουν εκεί πέρα να κάνουν την καλύτερη δυνατή επιλογή.
Πάνω στο άλλο φόρ που ακουγόταν, που ακούστηκε και πολλές ελληνικές ομάδες, έκλεισε την Γκέντεμπορ. Ποιος? Ο Μπέρκ. Καλά, ο Μπέρκ τώρα στον Άρη δύσκολο να έρχονταν. Είναι πάρα πολλά τα λεφτά. Δεν μου λες, βγήκαν τίποτα τα εισιτήρια με τη Ξάνθη? Όχι ακόμα, νομίζω επειδή... Βγήκαν στο site της ΠΑΕ και δεν γράφουν. Κοίτα, επειδή αύριο είναι και Πρωτομαγιά, νομίζω από την Πέμπτη θα ξεκινήσει η κυκλοφορία τους, ναι. Πάντως που είπες προηγουμένως ότι θα έχει καλό καιρό και τέτοια, βλέπω Κυριακές, λέει, βροχές, λέει. Χαλάει πάλι. Έτσι λέει, πάλι στο Ατρόμητο να πάμε βροχή να βγούμε. Τρομερό. Κοίτα, αν βρέχει δεν θα βοηθήσει πολύ, είναι η αλήθεια, στην προσέλευση του κόσμου. Ναι, γιατί με τον Ατρόμητο, άμα δεν έβρεχε, θα έχει πάνω από 20.000. Ναι, αλλά... Είμαστε 12.000 ηρωική να πούμε. Ναι, όντως. Εκείνο το μάτς. Ενώ θα είχε ανάμεναν οι άνθρωποι του Άρη πολύ κόσμο, καιρικές συνθήκες δεν βοήθησαν. Κοίτα, με δεδομένη τη βροχή σε εκείνο το μάτς, πάλι αρκετό είχε για μένα, να ξέρεις. 9.000, 12.000. Ναι. Εμένα, Κυριακή, μου βγάζει αραιή συννεφιά. Το Σάββατο μου βγάζει βροχή. Μακάρι να μείνει έτσι για 23 βαθμούς. Καλά είναι. Θα δούμε. Θα φανεί μέχρι το Σάββατο, παίζει το Κυριακή. Μακάρι να έχει καλό καιρό, γιατί είναι μια ευκαιρία. Είναι τελευταίο μάτς εντός έδρας και όλα και τελευταίο της σεζόν. Κάτι άκουσα, λέει, μπορεί να έχει και κάποιο σύνδεσμο, λέει, θα δώσει κάτι παλόνια, λένε, κάτι αυτά. Αν έχει και θα είναι ακόμα πιο ωραία. Όταν τελευταία αγωνιστική που ανεβήκαμε από την Β' Εθνική δεν είχαν δώσει κάτι πλούσες. Πέρυσι έγινε αυτό, ναι. Και λόγω κάτι θα κάνουν. Ναι, τα μπλουζάκια τα είχε δώσει ΠΑΕ πέρυσι. Τώρα δεν ξέρω αν θα γίνει κάτι αντίστοιχο φέτος. Εντάξει, για μένα η Ευρώπη δεν είναι κάτι για το οποίο ο Άρης πρέπει να πανηγυρίζει. Είναι σίγουρα σημαντικό ότι πέτυχε το συγκεκριμένο στόχο και είναι επιτυχία. Ο χρόνος στόχος του Άρη είναι πάλι να βγει σε Ευρώπη και να πας τελικό κυπέλλου. Εντάξει, το κύπελλο σταθερά κάθε χρόνο μια διοργάνωση στην οποία ο Άρης έχει βλέψει τελικού. Τώρα το αν το καταφέρνει ή όχι είναι άλλο θέμα. Αυτό που λες. Μάλιστα. Άμα έρθει κανένας μεγάλος και αναλάβει την ομάδα, μετά πάμε για πιο μεγάλα πράγματα. Κοίτα, για την ώρα δεν φαίνεται κάτι τέτοιο στον ορίζοντα. Υπάρχει ιδιοκτήτης. Καλά το πάει. Μακάρι να το πάει ακόμα καλύτερα την επόμενη σεζόν. Ναι, αυτός ξέρει. Αυτός έχει το μαχαίρι και το καρπούζι. Αυτό ακριβώς. Έγινε, Νίκο. Να σε καλά, να σε καλά. Χαιρετίσματα στον Αδιούχο, την Πέμπτη θα είναι εδώ. Έγινε. Να σε καλά, να σε καλά. Έχουμε άλλο, Βασίλη. Ωραία. Λοιπόν, 6.30 φτάσαμε. Πάμε να κάνουμε το τελευταίο μας διάλειμμα για τη σημερινή εκπομπή. Μαζί μας, φυσικά, στην δεύτερη ώρα, ο Φτίκας. Πλακάκια και είδη υγιεινής, με νέες προσφορές επιλεγμένα είδη για όλη την άνοιξη, θα βρείτε στον Φτίκα, γιατί μπορεί να είναι θερμοκρασίες καλοκαιριού, αλλά ακόμα άνοιξη έχουμε, με προϊόντα τους μεγαλύτερους ισπανικούς και ιταλικούς οίκους και με δωρεάν μεταφορά στο χώρο σας από το Φτίκα. Πάτε Απόλλωνος 37-39 κάτω Τούμπα, πάνω το κήπο του Καλού και τηλέφωνο 2310-905. 503 και φυσικά Mr. Gold, η κορυφαία πίτσα της Θεσσαλονίκης. Βραδιά Champions League απόψε, παίρνετε ένα τηλεφωνάκι στο 62-85-86 από τη μία το μεσημέρι μέχρι και τη μία το βράδυ και απολαμβάνετε με την κορυφαία πίτσα της πόλης το απόψινό παιχνίδι ανάμεσα σε Tottenham και Ajax. Πάμε στο break και επιστρέφουμε για το τελευταίο κομμάτι της σημερινής εκπομπής. Λίμπερο 107,4, All About Aris on Air. Μπαίνουμε στο τελευταίο κομμάτι της σημερινής εκπομπής. Νίκος Παπαδόπουλος πίσω το μικρόφωνο, Βασίλης Καβαδίας στη ρύθμιση του ήχου, το ψυχοπαίδι τον Παλόμπα πιο δίπλα. Λοιπόν, αυτός που δεν θέλει να κάθεται μόνος του μέσα και έρχεται εδώ πέρα. Ψυχοπαίδει το Ματζιούκιο. Ο Ματζιούκιο τραπουκίζει, ρε. Δεν τον φέρεται καλά. Ασκεί εξουσία πάνω του. Τον αγαπάει και τον συμπαθεί, αλλά τον τραπουκίζει και τον φωνάζει μακριά, δηλαδή. Τι θα τον κάνεις? Όταν θα έρθει, πες το όμως. Μην έρθει και σκοτάρα μετά, όταν θα ανοίξει την πόρτα και θα έρθει τώρα που να είναι ο Ματζιούκης, εντάξει. Και είχε να σας πει και πολλά πράγματα ο Γιώργος, γιατί είχαμε και μια αρνητική εξέλιξη στον Ηρακλή νωρίτερα από ό,τι διάβαζα. Μια αφαίρεση. Βαθμών. Λοιπόν, ντροπή ρε Βασίλη, ντροπή. Λοιπόν, 2-3-10-287-888, ανοιχτό για λίγο ακόμα το τηλεφωνικό μας κέντρο για κανένα ταρτάκι που θα πάμε παρέα. Ο ευρωπαϊκός χάρτης του Άρη το ερχόμενο καλοκαίρι. Στις 19 Ιουνίου η κλήρωση στην Ιόν της Ελβετίας για τον δεύτερο προκριματικό γύρο, από τον οποίο θα ξεκινήσει και ο Άρης τις υποχρεώσεις του στο Europa League και να μάθει τον αντίπαλό του κατά πάσα πιθανότητα, επειδή είναι ισχυρούς, από ζευγάρι του πρώτου προγραμματικού γύρου. Τώρα για τον πρώτο προγραμματικό δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα το puzzle, θα αναφέρω κάποιες ομάδες συνέχεια, αλλά πρέπει να τελειώσουν και τα πρωταθλήματα λίγο και τα κύπελα για να δούμε τι ακριβώς θα γίνεται εκεί πέρα.
Στις 22 Ιουλίου, δηλαδή 3-4 μέρες πριν παίξει ο Άρης το πρώτο του μάτς, θα μάθει τον αντίπαλό του στον τρίτο προκριματικό, εφόσον πάρει την πρόκριση. Από τα μάτς τα οποία θα δώσει 25, 26 Ιουλίου και πέρα και 1-2 Αυγούστου. Η λεπτομέρεια βέβαια είναι ότι από τον τρίτο προκριματικό και μετά λίγο δυσκολεύουν τα πράγματα, γιατί ο Άρης θα είναι στους αδυνάτους και θα υπάρχει ένας μεγαλύτερος βαθμός δυσκολίας. Και στις 5 Αυγούστου θα διεξαχθεί πάλι στην Ιόν η κλήρωση για τα play-off αυτή τη φορά του Europa League, στα οποία ο Άρης, εφόσον φτάσει, και είναι ευχή όλων μας φυσικά να φτάσει μέχρι εκεί, θα αγωνιστεί στις 22 και 29 Αυγούστου, εφόσον καταφέρει να περάσει τον τρίτο προγραμματικό γύρο, που θα έχει έναν βαθμό δυσκολίας, δεν θα είναι τόσο μεγάλος όσο είναι στα play-off του Europa League, αλλά μακάρι η ομάδα να φτάσει μέχρι εκεί και πέρα στα τέλη Αυγούστου, και γιατί όχι να κάνει να πετύχει την υπέρβαση και να περάσει στους ομίλους του Europa League, που δίνουν σημαντικά λεφτά, είναι σημαντικό και για το prestige της ομάδας και θα είναι και πολύ μεγάλη επιτυχία αν με την πρώτη καταφέρει ο Άρης να προκριθεί στην φάση των ομίλων, κάτι που έχει καταφέρει τελευταία φορά τη σεζόν 10-11, που ήταν και η τελευταία χρονιά που συμμετείχε στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Στον δεύτερο προκριματικό γύρο βρίσκονται ήδη Άρης μέσω της πέμπτης θέσης. Από Ελλάδα επίσης θα είναι ή ΑΕΚ ή ο Ατρόμητος, ανάλογα, ή Φέγενορτ επίσης, ή Στρασμπούργκ από τη Γαλλία, και θα έχει τον έκτο της Ισπανίας, τον έκτο της Αγγλίας, τον έκτο της Ιταλίας, τον έβδομο της Γερμανίας, τον πέμπτο της Ρωσίας, τον πέμπτο της Πορτογαλίας, τον τέταρτο της Ουκρανίας, δύο ομάδες, μία ομάδα από το Βέλγιο, μία από την Τουρκία, μία από την Αυστρία, μία από την Ελβετία, δύο από την Τσεχία, μία ομάδα από το πρωτάθλημα της Κροατίας, μία από τη Δανία, μία από το Ισραήλ, μία από την Κύπρο, μία από τη Ρουμανία, μία από την Πολωνία, μία από τη Σουηδία, μία από το Αζερμπαϊτζάν και μία από την Βουλγαρία. Αυτό όσον αφορά τις ομάδες που θα πάνε απευθείας στον δεύτερο προγραμματικό. Γιατί θα πρέπει να δούμε ποιες θα είναι και οι ομάδες που θα προκύψουν από τον πρώτο προκριματικό, εντάξει, που γίνεται ο κακός χαμός. Βλέπω ήδη στον πρώτο προκριματικό είναι η Νόρκεπινγκ του Κάλε Χόλμπερκ, η Μάλμε, η Σακτιόρ Σόλιγκορσκ, από πού είναι αυτή τη Λευκορωσία, Δυναμό Μίνσκ, η Καϊρά Ταλμάτι από το Αζερμπαϊτζάν. Απάμε σε Καβαδία, φαντάζεσαι τώρα, τίποτα τέλη Ιουλίου. Καϊρά Ταλμάτι Άρης. Δεν θα είναι ωραίο. Λοιπόν, η Τομπόλ, η Ορντάμπαση, η Μόλντε από την Νορβηγία, η Μπράιν επίσης από την Νορβηγία και η Χάουγκεσουντ επίσης από την Νορβηγία. Από την Μολδαβία, ωραία φίλε, ξυπνούν οι μνήμες της Ζίμπρου. Η Μιλσάμι Ορχέι, αν την προφέρω σωστά. Η Πετροκούμπ Χινσέστη, okay. Τρεις από την Ισλανδία, τις οποίες δεν μπορώ να προφέρω. Η Βίντι είναι επίσης στον πρώτο προγραμματικό από ό,τι βλέπω. Η Ίντερ Τούρκου και άλλες δύο φιλανδικές. Η Cork City, η Shamrock Rovers και η St. Patrick's Athletic από την Ιρλανδία. Ωραίο ταξίδι αυτό, okay. Η Ventspils από τη Λετωνία και άλλες δύο ομάδες που επίσης δεν μπορώ να προφέρω. Από την Εσθονία η Λεβάντια και η Φλόρα Ταλίν. Η Ζαλγκίρης από τη Λιθουανία και η Στούμπρας και μία ακόμα, Ριτεριάη, αν την προφέρω σωστά. Από τη Γεωργία η Τορπέντο Κούταση, Δυναμό Τυφλίδας και μία ακόμα που επίσης δεν μπορώ να προφέρω. Θα με συγχωρέσετε, okay. Και από τη Μάλτα έχει μία ομάδα από ό,τι βλέπω. Και θα έχει και ομάδες από το δύο ομάδες από το Λουξεμβούργο. Τρεις θα έχει από το Μαυροβούνιο, τρεις από τα Σκόπια. Θα έχει μία ακόμα από τη Λευκορωσία, δύο από την Κύπρο, δύο από τη Ρουμανία, δύο από την Πολωνία. Άλλες δύο από το Αζερμπαϊτζάν, δύο από τη Βουλγαρία, τρεις από τη Σερβία, τρεις ακόμα από τη Σκωτία.
και 3 αλβανικές και 3 από την Βοσνία. Εντάξει. Έχει ακόμα δρόμο μέχρι να σχηματιστεί το puzzle του πρώτου προκριματικού. Είναι πολλές βέβαια οι ομάδες. Και θα περιμένει ο Άρης να δει στις 19 Ιουνίου, δηλαδή σε 30, σε καμιά 50 μέρες, ποιος θα είναι ή από ποιο ζευγάρι θα προκύψει ο αντίπαλός του για τον δεύτερο προκριματικό γύρο του Europa League. Σε δεύτερο προκριματικό γύρο του Europa League θα συμμετάσχουν συνολικά, όπως βλέπω εδώ πέρα, 94 ομάδες. 74 συν 20 που θα προκύψουν από τον πρώτο προγραμματικό του Champions League και 3 ομάδες που θα αποκλειστούν από τον πρώτο γύρο, preliminary round όπως λέγεται εδώ πέρα διαβάζω, του Champions League. Οι υπόλοιπες 74 είναι είτε κυπελούχοι από διάφορα πρωταθλήματα, είτε φιναλίστ, είτε μέσω των πρωταθλημάτων, δηλαδή όπως ο Άρης κατευθείαν εξασφάλισε μέσω της πέμπτης θέσης την παρουσία του στον δεύτερο προκριματικό γύρο. Και βλέπω μόνο 2 ομάδες είναι στον τρίτο προκριματικό γύρο απευθείας. Η Γκένκ μου βγάζει μέχρι στιγμής και η Μπράγκα. Η Γκένκ από το Βέλγιο και η Μπράγκα από την Πορτογαλία. Ωραία ταξιδάκια θα κάνουμε κατά πάσα πιθανότητα, Βασιλικά Βαδία. Ανάλογα με τις κληρώσεις. Εκτός αν εμφανιστεί κάποιος εδώ πέρα που είναι δίπλα συνήθως. Θα πάω εγώ. Κατάλαβες. Γιατί έχουμε και αυτά τα οποία πρέπει να διαχειριστούμε το ερχόμενο καλοκαίρι. Εντάξει, θα έχουμε χρόνο. Εντάξει, δώσαμε μια πρώτη εικόνα νομίζω. Είχαμε κάνει και ένα σχετικό θέμα στο Λαμπαουτάρι πριν από λίγες μέρες όσον αφορά τον ευρωπαϊκό χάρτη του Άρη. Πότε να περιμένουμε τις κληρώσεις, ποια είναι ακριβώς η διαδικασία, ποιες ομάδες είναι ήδη στον δεύτερο προγραμματικό γύρο και τι περιμένει ο Άρης στις 19 Ιουνίου από την κλήρωση που θα πραγματοποιηθεί στην Νιόν, λογικά με έναν βατό αντίπαλο τον οποίο θα βρει μπροστά της η ομάδα. Βέβαια και σε αυτές τις περιπτώσεις λέμε βατός και είναι σαν να θεωρούμε δεδομένο ότι ο Άρης θα περάσει στον τρίτο προγραμματικό γύρο. Δεν είναι τόσο εύκολο, γιατί καμιά φορά πας με τη σιγουριά και τρως τα μούτρα σου. Γι' αυτό ας είμαστε μαζεμένοι, γιατί διαβάζω και κάποιους φίλους στο Facebook, εντάξει, χαριτολογώντας περισσότερες φορές ο τελικός θα γίνει στο Γκντάνσκ και να ετοιμαζόμαστε και τέτοια, παιδιά, βήμα-βήμα. Μα δεν έχει πολλά χρόνια που ουσιαζέται την Ευρώπη. Τώρα θα πει κάποιος και τη σεζόν 7-8 έχει πολλά χρόνια που ουσιαζέται και πέρασε στους ομίλους. Δεκτό. Μπορεί να το κάνει και τώρα. Ο Άρης άλλωστε γνωρίζει τον τρόπο και έχει τον τρόπο να κάνει υπερβάσεις, γιατί και τότε με τη Σαραγώσα υπέρβαση έκανε και μπήκε στους ομίλους του τότε κυπέλου UEFA. Λίγα χρόνια πριν έχουμε το Europa League. Δεν ήταν τόσο μεγάλη υπέρβαση με την Αύστρια, αλλά για εκείνο ήταν μια πολύ σημαντική και δύσκολη επιτυχία που πέτυχε ο Άρης του Έκτορ Κούπερ τη σεζόν 10-11. Αλλά θέλει υπομονή και να δούμε ποιους θα βρει μπροστά του Άρης. Γιατί όπως το βλέπω, μπορεί να φτάσουμε στα play-off του Europa League και να πέσει πάνω μας κανένα Manchester United. Να γίνει και αυτό, Βαλόμπα, κοιτάς, αλλά, λέμε τώρα, εντάξει, υποθετικά. Γι' αυτό θέλει υπομονή να δούμε τι θα γίνει μέσα στο καλοκαίρι. Κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος. Σας ακολουθεί η ώρα για μπλε με τον Γιώργο Ματζιούκη που έχει να πει πάρα πολλά. Λίγες μέρες μετά από το Πάσχα υπάρχουν εξελίξεις στον Ηρακλή. Μην πάτε πουθενά οι φίλοι των Κανολεύκων. Καθίστε να τις ακούσετε εδώ. Εμείς τώρα, ως All About Άρης On Air, θα πούμε ξανά την ερχόμενη Πέμπτη, λίγο μετά τις 5, αρχηγού παρόντος. Μέχρι τότε να είστε καλά, να περάσετε όμορφα αύριο την Πρωτομαγιά. Τα λέμε και πάλι την Πέμπτη.